Λοιπόν, ποιοι έχουν μικρόφωνα να μιλήσουμε, να κάνουμε ένα πρόλογο έτσι. Θα πω κι εγώ κάποια πράγματα, 5-10 λεπτάκια. Να κάνουμε ένα πρόλογο για τα μέχρι τώρα και τι γίνεται, πώς πάμε. Λοιπόν, έβαλα πρώτα το Θοδωρή. Θοδωρή. Αντρέα, ακούγομαι. Ναι, επιτέλους. Καλησπέρα σε όλους από μένα. Καλησπέρα. Είχαμε μία εβδομάδα και έχουμε και αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ έντονη η κατάσταση. Τέλος πάντων, ας μην μιλήσουμε για την αγορά, ας μιλήσουμε για το σεμινάριο. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την όλη διαδικασία. Θεωρώ ότι η ύλη ήταν εξαιρετική. Θεωρώ ότι θα συντροφεύει όλους μας χρόνια όσους έχουν κρατήσει σημειώσεις κτλ. Διότι κατά καιρούς θα καταλαβαίνουν την αξία τους μέσα και από την τριβή με την αγορά, την αξία άλλων αυτών που έχεις πει, πόσο όχι μόνο για την ορθότητα αυτών που έχεις πει, αλλά για το γεγονός ότι είναι δομημένα από έναν άνθρωπο ο οποίος τα δουλεύει στην πράξη και είναι το κάθε πράγμα βαλμένο στη θέση του για να δουλέψει ακριβώς έτσι όπως το χρειάζεται ένας trader που θέλει να ασχοληθεί σοβαρά. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Θεωρώ ότι, να πω και δημοσίως, ότι θεωρώ ότι είναι τσάμπα το σεμινάριο. Το έχω πει και κατευθείαν, το έχω πει και σε κάποιους γνωστούς. Το κόστος του είναι μηδαμινό σε σχέση με αυτά που προσφέρει. Εγώ λόγω της ταπεινής εμπειρίας που έχω κάποια χρόνια μπορώ να καταλάβω κάποια πράγματα. Και μπράβο σου για το επίπεδο που έχεις φτάσει και εσύ και έχεις φτάσει και αυτή την ύλη και κάνεις και εμάς να πάμε ένα βήμα πιο μπροστά. Παιδιά, και εγώ έτσι χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσει. Έχω γίνει μάρτυρας και στα προηγούμενα σεμινάρια αυτό. Γι' αυτό και από εκεί παίρνω, αν θέλετε, και τη δύναμη να συνεχίσουμε, να προχωράμε, να τα εμπλουτίζουμε, να έχουμε αποτελέσματα. Ωραία, Θοδωρή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χαίρομαι και πάρα πολύ και από την πρόοδό του. Χρήστος, σε κάνω presenter. Να δοκιμάσουμε μήπως έφτιαξες το μικρόφωνο. Μ' ακούτε? Ναι. Ωραία. Τέλεια. Τα κατάφερα. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, για να αρχίσουμε, εγώ δεν θα πάρω πολύ χρόνο. Το μόνο που ήθελα να πω είναι ότι μέχρι στιγμής είναι πολύ πάνω από τις προσδοκίες μου όταν είχαμε πρώτη μιλήσει. Είναι πραγματικά επαγγελματικό σεμινάριο. Το θεωρώ σαν ένα πραγματικό μεταπτυχιακό σπουδές μου. Όχι τυπικό, πραγματικό. Και πιστεύω ότι θα εξελιχθεί σε αυτό. Τώρα περιμένουμε αγωνία το σημερινό που του έχω και ιδιαίτερη αδυναμία. Τα options, πολύ ωραία, ναι. Σήμερα κάποιοι θα ξεχάσετε όσα ξέρατε. Ωραία. Κάτι άλλο σχόλιο, Χρήστο? Κάτι άλλο όχι. Ωραία, εντάξει. Μια χαρά, τέλεια. Νίκος, να δοκιμάσουμε που είπες ότι έχεις μικρόφωνο. Ωραία. Ναι, σε ακούμε. Αρχικά, Ανδρέα, ήθελα να σε ευχαριστήσω για την συμμετοχή μου σε αυτό το σεμινάριο. Η αλήθεια είναι ότι είχα την ευκαιρία να έρθω πράγματα τα οποία δεν γνώριζα, παρόλο που ασχολούμαι με τις αγορές αρκετά. Από αυτή την έννοια νιώθω ότι είμαι κερδισμένος. Ξέρεις ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ το να ασχοληθώ επαγγελματικά κάποια στιγμή με το συγκεκριμένο χώρο. Απλά δεν είναι της παρούσης, δεν μου το επιτρέπει ο χρόνος με τις υπόλοιπες ενασχολήσεις μου. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όσους επέλεξαν ή σκέφτονται τέλος πάντων να ασχοληθούν επαγγελματικά με το trading και με το financing. Καλή επιτυχία. Και είμαι σίγουρος ότι ο Ανδρέας θα σταθεί αρρωγός σε κάθε προσπάθειά σας. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Νίκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ποιος άλλος είπε να πει? Φώτη. Φώτη, σου άνοιξα το μικρόφωνο. Για δοκίμασε. Καλησπέρα και από μένα. Στα παιδιά, Ανδρέα, καλησπέρα. Και εγώ δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα. Πιστεύω, παιδιά, ότι γενικότερα με τον Ανδρέα έχουμε ανέβει λίγο ή πολύ ένα πολύ σημαντικό level.
Και για μένα ο χρόνος είναι ένα θέμα, λόγω και της δουλειάς και τα λοιπά, αλλά δεν στέκομαι σε αυτό. Πιστεύω σιγά σιγά και αυτό θα μπει σε μια σειρά. Αυτό, καλή επιτυχία σε όλους. Θα πάμε καλά και αναμένω το σημερινό το σεμινάριο με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση, γιατί πιστεύω θα δούμε πολύ ωραία πράγματα. Καλησπέρα, μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε τώρα. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Το σεμινάριο είναι καλό, έχει πολύ βαριά ύλη. Εγώ επειδή τα έχω ψάξει, όχι ότι δεν άξιζαν κάποια λίγα πράγματα που έχω πάρει, π.χ. το σύστημα Contrarian Trigger Follower, και μόνο αυτό τα άξιζε τα λεφτά του. Έχει βγήκε πολλή δουλειά και για μένα, αλλά εγώ θεωρώ το πιο σημαντικό δεν είναι η ύλη του σεμιναρίου. Κάθεστε, ψάξτε, διαβάστε, θα βρείτε κομμάτια εδώ από εκεί, ας πούμε, θα αργήσετε να τα βρείτε. Το σημαντικό, εγώ νομίζω, είναι η διαθεσιμότητα του Ανδρέα. Έχεις ένα επαγγελματία που δεν θα το βρεις πουθενά. Ό,τι και να μάθεις, κάποια στιγμή θα θέλεις, έχεις μια απορία, θα θέλεις να λύσεις κάποια θέματα, θα θέλεις να συζητήσεις τις ιδέες σου. Νομίζω αυτό είναι πιο σημαντικό. Έναν άνθρωπο που τον έχεις και μπορεί να τον έχεις για πολύ καιρό, όποια στιγμή να τον αποσχολείς. Νομίζω είναι το καλύτερο αυτό. Λοιπόν, κατά τα άλλα, καλή δύναμη σε όλους την προσπάθεια που κάνουμε. Τέλεια. Ωραία, παιδιά, ισχύει αυτό που είπε ο Χρήστος. Χρήστο, επειδή μιλήσαμε το απόγευμα στο τηλέφωνο και με κάποιες απορίες, σου είπα κιόλας, το έχω πει και στον Κώστα, μπορούμε να κάνουμε και κάποια τέτα-τέτ, παιδιά. Εμένα ο χρόνος μου είναι πάνω στο training, δηλαδή είμαι αφοσιωμένος σε αυτό που κάνω. Βρίσκω πάντα, ούτως ή άλλως αφιερώνω κάποια Σαββατοκύριακα. Απολογούμε μόνο για την τελευταία διάστημα, δηλαδή από το Money Show και μετά. Έχει πέσει 4 πράγματα, διαφορετικές κατηγορίες απασχόλησης, το οποίο είναι το ένα, το βασικότερο, άσχετο, οι αγορές, παιδιά. Αυτό που γίνεται στις αγορές το τελευταίο 15ημερο, το βλέπετε όσοι ασχολείστε. Είχαμε πολύ καιρό να ζήσουμε τέτοια πράγματα. Τα πετρέλαια -6 συν 6, ο χρυσός $150 σε 10 μέρες επάνω. Ήταν 1,5 χρόνο μέσα σε $100. 1,5 χρόνο. Έπαιζε μέσα σε $100 και μέσα σε 10 μέρες έκανε 150 παραπάνω, $160 άνοδο ο χρυσός. Ομόλογα, μετοχές, ελληνικό χρηματιστήριο, η εθνική, η Πειραιώς, όλα αυτά έχουν δημιουργήσει μια τεράστια αναστάτωση. Δεν είναι μόνο η δική μας καθημερινότητα, αλλά και ο κόσμος ξυπνάει και παίρνει τηλέφωνα. Πώς το βλέπεις το πετρέλαιο, τι γίνεται με το χρυσό, να πάρουμε λίγο από εκείνο, να κάνουμε από αυτό. Και αυτό, παιδιά, είναι ο χρόνος σε όσους, ας πούμε, χρωστάω κάποια πράγματα, κάποια δεδομένα μου έχει ζητήσει ο Μιχάλης. Τα έχω, θα σας τα στείλω με την πρώτη ευκαιρία μόλις ηρεμήσω. Κάποια data για το Metastock, όσοι χρειάζεστε. Έχω αποδεδομένα τα πάντα, όποιος χρειάζεται, έτσι να το πούμε και για τους υπολείπους. Αν θέλετε κάποιο τέτα-τέτ για κάποιο συγκεκριμένο θέμα που δεν έχετε καταλάβει, για παράδειγμα options, τεχνική ανάλυση, κάτι, μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το χώρο εδώ ένα προγραμματισμένο ραντεβού. Όποιος θέλει μπορούμε να δούμε κάποιες πρακτικές στην ιδέα του. Έχει μια ιδέα. Ο Πέτρος Ερασμού είπε σήμερα, με ενδιαφέρει πολύ, θέλω να δεις λίγο μια μέθοδο που έχω, που μπορεί να βελτιωθεί, να την κάνουμε εφαρμογή. Ό,τι λοιπόν έχετε στο μυαλό, ισχύει αυτό που είπε ο Χρήστος, έτσι, είμαι στη διάθεσή σας και στο μέλλον να δούμε, ας πούμε, πώς να το βελτιώσουμε.